Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, εγώ είμαι η Μάρθα, αισθητικός κοσμητολόγος και σήμερα πάμε να δούμε 5 συν 1 πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις αν θες να γίνεις αισθητικός. Βάλε κάτι να πιείς και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτον, συναδέλφισες. Καλώς ή κακώς η αισθητική είναι ένα γυναικοκρατούμενο επάγγελμα, όπου δημιουργείται ένας ανταγωνισμός συνήθως μεταξύ των συναδερφών, ως προς το ποια πελάτησα θα πάρει ποιο αισθητικό θα διαλέξει η πελάτησα και δημιουργεί πρώτον το αίσθημα του ανταγωνισμού όπως είπαμε, αλλά και ένα αίσθημα ότι η αξία μας καθορίζεται από το τι λένε και τι πιστεύουν οι πελάτες για μας. Όχι, σίγουρα δεν ισχύει. Σίγουρα θέλει γερό στο μάχη, να μην παίρνουμε τα πράγματα προσωπικά, να έχουμε πειθαρχία και να προσπαθούμε να κρατάμε, να βάζουμε όρια στους συναδέρφους μας, να υπάρχει μια φιλική σχέση, γιατί δεν πάβει να περνάμε το μισό της ημέρας μας και παραπάνω στη δουλειά, οπότε καλό είναι να έχουμε μια καλή σχέση. Παρ' όλα αυτά μην ξεχνάμε ότι οι συνεργάτες μας και οι συναδέρφοι μας δεν είναι φίλοι μας. Fact, μπορεί να γίνουν, αλλά δεν είναι. Δεύτερον, πελάτησες. Λέω πελάτησες γιατί συνήθως είναι γυναίκες, παρ' όλα αυτά μπορεί να είναι και άντρες. Όπως και να έχει, δεν πάβει να είναι άνθρωποι. Που σημαίνει ότι είμαστε άνθρωποι, θα πρέπει να μιλήσουμε, να επικοινωνήσουμε. Πολλές φορές κάνουμε τον ψυχολόγο και τον ψυχαγωγό σε αυτό το χρονικό διάστημα που θα έρθει οποιοδήποτε να κάνει κάποια υπηρεσία. Χρησιμοποιούμε αρκετή ενέργεια μέσα στην ημέρα για να μιλήσουμε, να πούμε κάποτε τα ίδια και τα ίδια. Νιώθω κάποιες φορές πραγματικά λες και βάζω μια κασέτα και παίζει το ίδιο και το ίδιο σε κάθε πελάτησα, γιατί για παράδειγμα οι ερωτήσεις θα είναι και κάπως οι ίδιες, ότι αν πήγες διακοπές, που πήγες, με ποιον πήγες, πώς πέρασες τα Χριστούγεννά σου και ούτω καθεξής. Δεν θες να ακούσεις και να μην δεις άνθρωπο για μία εβδομάδα. Για όλα αυτά χρειάζεται σίγουρα να βρεις τρόπους να σε αποφορτίζουν και αποσυμφορίζουν στο τέλος της ημέρας, είτε αυτό είναι γυμναστική, λίγο περπάτημα, απόλυτη ησυχία, λίγη μουσική, αλλά ακόμη και οι άνθρωποι που έχεις γύρω σου να καταλαβαίνουν την συνθήκη και να προσπαθούν να σου δίνουν χώρο και χρόνο ώστε να τον χρησιμοποιήσεις όπως εσύ θες και να ηρεμήσεις. Αλλά και δεν σημαίνει ότι πάντα πρέπει να μιλάμε. Μπορούμε και κάποτε στις υπηρεσίες μας σαν αισθητικοί να είμαστε και κάπως πιο σιωπηλές. Το λέω γιατί στην αρχή της καριέρας μου προσπαθούσα πάντα να γεμίζω τα κενά με φωνή, όπως φαίνεται και σε όλα μου τα βίντεο, δεν σταματάω να μιλάω. Παρ' όλα αυτά, κάποτε και η σιωπή είναι πολύ σημαντική, γιατί απλά μπορεί να μην έχουμε κάτι να πούμε και να θέλουμε και από τις δύο μεριές έτσι λίγο ηρεμία και ησυχία. Τρίτον, το να μην είσαι σιχασιάρα. Σε αυτή τη δουλειά θα δεις πολλά που αν συχαίνεσαι είναι δύσκολο να τα αντέξεις. Σίγουρα χρειάζεται και λίγος καιρός προσαρμογής μέχρι να μάθεις να μην δίνεις σημασία. Καθημερινά σε διάφορες θεραπείες προσώπου και σίγουρα και στους καθαρισμούς βλέπεις σμίγμα, έντονη λιπαρότητα, πίον, σπυράκια, διάφορες έτσι, ακόμη και αίμα κάποτε, εκδορές που μπορεί να υπάρχουν στο πρόσωπο κλπ. Ή μπορεί να πρέπει να ανοίξεις με κάποια βελονίτσα κέχρια, τα οποία θα βγάλουν από μέσα έτσι λίγο σμίγμα. Το κομμάτι της αποτρίχωσης με λέιζερ συνήθως περιέχει τρίχες, βιολογικά υγρά, οσμές, πολλές φορές δυσάρεστα σίγουρα. Έχω καταφέρει να είμαι κάπως απρόσωπη, άψυχη στο κομμάτι της δουλειάς μου και να μην δίνω πολύ σημασία σε όλα αυτά. Φυσικά υπάρχουν και πολλά εργαλεία που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει, μάσκα, γάντια, γυαλιά, και γενικώς να είναι κάπως πιο απόμακρος, ακόμη και να οραματίσει τον χώρο. Αν είσαι σιχασιάρα, είναι λίγο δύσκολο αυτό το επάγγελμα, εκτός αν καταφέρεις να βρεις άλλους τομείς στην αισθητική που θα σε κάνουν να νιώθεις καλύτερα. Τέταρτον, καθαριότητα. Καθαριότητα και υγιεινή. Από τα πιο σημαντικά πράγματα σε αυτό το επάγγελμα. Μην ξεχνάμε ότι το ότι ερχόμαστε σε επαφή με ανθρώπους, με τα βιολογικά τους υγρά, τις τρίχες, ανοιχτές πληγές κάποτε, τα σπυράκια τους κλπ. Θέλει πάρα πολύ προσοχή. Στο κομμάτι των εργαλείων, των επιφανειών, τα μπολ, οτιδήποτε χρησιμοποιούμε, αλλά ακόμη και στον ίδιο τον πελάτη, να μην μεταφέρουμε κάτι κάπου που δεν θα έπρεπε, κάποια μόλυνση κλπ. Το κομμάτι της υγιεινής είναι πάρα πολύ σημαντικό και αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι πολύ έτσι, της καθαριότητας κλπ, δεν θα ήταν πολύ καλή ιδέα. Οπότε υγιεινή και πρόληψη. Πέμπτον, υγιεινή της ίδιας της αισθητικού. Σίγουρα πρέπει η ίδια αισθητικός να είναι καθαρή, η στολή της και η ενδυμασία της να είναι καθαρή, να μην μυρίζει, υδροτήλα, τσιγαρίλα ενδεχομένως,
φαγητό κλπ. Οπότε ένα το κομμάτι της ενδυμασίας, σίγουρα το κομμάτι των νυχιών να είναι όσο γίνεται κοντά, να μην είναι βρώμικα, σίγουρα εντάξει πολλές φορές φοράμε και γάντια, αλλά και στην μάλαξη μπορεί να μην φοράς γάντια, οπότε πρέπει να είναι καθαρά και τα χέρια σου, ίσως να είναι και από τα πιο μακριά νύχια που έχω, εντάξει, γιατί κάποτε θέλω και εγώ να έχω τα νυχάκια μου. Το κομμάτι των αξεσουάρ, καλό είναι να μην έχουμε πολλά αξεσουάρ και για το κομμάτι του ήχου, αλλά και για το κομμάτι της υγιεινής ή κάτι το οποίο είναι κρεμαστό και μπορεί να κουμπίσει τον πελάτη. Τα μαλλιά μας καλό είναι να είναι μαζεμένα. Πολλές φορές ίσως να τα κάνω και με κλάμερ πίσω, γιατί μπορεί να θέλω να τα έχω κάπως κάτω, αλλά καλό είναι να τα έχουμε μαζεμένα και γενικώς προς τα πίσω να μην ενοχλούν τον πελάτη. Και το κομμάτι στοματικής υγιεινής, η δυσοσμία στο στόμα προφανώς πρέπει να αποφεύγεται, είναι κάτι που πρέπει λίγο να προσέχουμε, είτε γιατί μπορεί να έχουμε φάει κάτι, είτε ακόμη και γιατί μπορεί να έχουμε μείνει ώρες νηστικοί, οπότε να έχετε κάποια οσμία από το στομάχι. Οπότε μια τσιχλίτσα, κάποια καραμελίτσα, αλλά και φυσικά χρήση μάσκας. 5 συν 1 είπα, άρα το έκτο, το πιο σημαντικό για όλα τα επαγγέλματα, να αγαπάς αυτό που κάνεις. Πρέπει να σου αρέσει σίγουρα η περιποίηση, το να φροντίζεις, να προσφέρεις και να κάνεις τους άλλους να χαμογελάνε και να νιώθουν καλύτερα με τον εαυτό τους, να κάνεις το όμορφο ομορφότερο και το καλό καλύτερο. Σίγουρα βοηθάς στην αυτοπεποίθηση του καθενός, αλλά είναι και ένα επάγγελμα που σίγουρα πρέπει να αγαπάς επικοινωνία με τον κόσμο, γιατί έχεις άμεση επικοινωνία μαζί τους. Ακόμη και πέραν το ότι μπορεί να είσαι, όπως είπαμε και στην αρχή, ψυχαγωγός, ψυχοθεραπευτής κλπ. Δεν πάβει να πρέπει να μπορείς να έχεις μια καλή επικοινωνία με τον πελάτη σου, ώστε να σου πει και να μπορεί αρχικά να σου πει τι θέλει, πώς νιώθει, τι δεν θέλει, τι του αρέσει, ώστε να τα βρείτε όσο το δυνατόν καλύτερα και μην ξεχνάς ότι αυτό που έρχεται να κάνει σε σένα είναι μια ώρα, μια στιγμή για τον εαυτό του. Οπότε σίγουρα πρέπει κάπως να την σεβόμαστε, να την εκτιμάμε φυσικά και αυτοί εμάς, να σεβόμαστε αυτή την ώρα και να προσφέρουμε το καλύτερο δυνατόν. Κάτι ακόμα που θέλω να προσθέσω είναι ότι σε όλα αυτά για το κομμάτι του επαγγέλματος, γιατί ανέφερα και τον ανταγωνισμό και κάποιες φορές για την αξία που πρόκειται να δώσουν οι πελάτες σε εμάς, το πιο σημαντικό είναι να είμαστε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας για μας και η δουλειά που προσφέρουμε να είναι η καλύτερη δυνατή που μπορούμε, να κοιτάμε να εξελισσόμαστε και να είμαστε καλοί σε αυτό που κάνουμε και αυτό που αγαπάμε. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε μου ένα like και ένα subscribe, γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να δείτε από μένα ή τι θα θέλατε να ρωτήσετε, ακόμη και εντυπώσεις για το ίδιο το βίντεο ή αν κάτι ξέχασα. Τα λέμε την επόμενη Κυριακή, μην ξεχνάτε μέχρι τότε να είστε ευγενικοί, σας χαιρετώ και σας φιλώ, bye!